Τα τελευταία χρόνια υπάρχει το δίλημμα στα μελώνυμφα ζευγάρια για το αν θα χρησιμοποιήσουν κατάστημα ή τραπεζικό λογαριασμό ως λίστα γάμου. Ο τραπεζικός λογαριασμός προσφέρει μεν ευελιξία, αλλά αποτελεί μια σχετικά άκομψη επιλογή. Αντίθετα, η λίστα γάμου σε κατάστημα ή πολυκατάστημα είναι μια γνωστή και αποδεκτή λύση, αλλά συνεπάγεται μια δέσμευση αγορών που είναι περιοριστική για τα περισσότερα σύγχρονα ζευγάρια που έχουν το σπίτι τους έτοιμο και έχουν ανάγκη από συγκεκριμένα προϊόντα και υπηρεσίες. Η σκέψη ήταν απλή. Γιατί όχι και τα δύο? Έτσι, δημιουργήθηκε μια διεθνώς καινοτόμως υπηρεσία που συνδυάζει τα πλεονεκτήματα αυτών των δύο επιλογών χωρίς τα μειονεκτήματά τους. Η πρόταση του Wedding Mall λειτουργεί τόσο σαν τραπεζικός λογαριασμός, καθώς αποδίδει πλήρως τα συγκεντρωθέντα χρήματα σε τραπεζικό λογαριασμό των μελονύμφων, αλλά και σαν λίστα γάμου, αποτελούμενη από το μεγαλύτερο δίκτυο επώνυμων καταστημάτων και εταιριών, στο οποίο το ζευγάρι απολαμβάνει σημαντικές εκπτώσεις και προνόμια για ένα χρόνο σε όποιες αγορές πραγματοποιήσει. Σαν αποτέλεσμα, η υπηρεσία λίστα γάμου Wedding Mall απαντάει με τον καλύτερο τρόπο το ερώτημα λίστα γάμου ή μετρητά. Πλέον και τα δύο. Μπορείτε να ανοίξετε λίστα γάμου υπογράφοντας το συμφωνητικό λίστας γάμου στα γραφεία του Wedding Mall ή λαμβάνοντάς το από την ιστοσελίδα www.weddingmall.gr και στέλνοντάς το με φαξ. Αυτό βρίσκεται στις συχνές ερωτήσεις. Στην ερώτηση πώς ανοίγουμε λίστα γάμου στο Wedding Mall. Οι καλεσμένοι ενημερώνονται για τη λίστα γάμου σας μέσω μιας μικρής διακριτικής κάρτας που σας δίνουμε για το προσκλητήριο γάμου σας. Αυτή αναφέρει τον κωδικό του γάμου και τους τρόπους με τους οποίους μπορούν οι καλεσμένοι να καταθέσουν το δώρο τους. Μπορείτε να δείτε πώς φαίνεται αυτή η κάρτα στις συχνές ερωτήσεις. Στην ερώτηση πώς ενημερώνουμε τους καλεσμένους μας για τη λίστα γάμου μας. Όταν λήξει η λίστα γάμου, μεταφέρετε το ποσό που συγκεντρώθηκε στον τραπεζικό λογαριασμό που μας έχετε δώσει, οποιασδήποτε τράπεζας, και σας στέλνουμε την κάρτα μέλους Wedding Mall, την οποία επιδεικνύεται στα συνεργαζόμενα καταστήματα και δικαιούστε την αντίστοιχη έκπτωση στις όποιες αγορές σας. Έτσι απλά. Με το username και password που λαμβάνετε, μπορείτε να ενημερωθείτε και να διαχειριστείτε τη σελίδα του γάμου σας. Μπορείτε να αναρτήσετε φωτογραφία σας και να αλλάξετε κάποια από τα στοιχεία σας. Να έχετε πλήρη γνώση της κίνησης της λίστας γάμου σας. Να βλέπετε τις ευχές των καλεσμένων σας. Και να τους ευχαριστήσετε για το δώρο τους μέσω email. Οι καλεσμένοι σας δεν μπορούν να δουν την κίνηση της λίστας γάμου σας. Επίσης, μπορείτε να δημιουργείτε ανακοινώσεις για την ενημέρωση των καλεσμένων σας, όπως πάρτις, ξενοδοχεία κτλ. Μπορείτε τέλος να απενεργοποιήσετε ένα φόρουμ στο οποίο οι καλεσμένοι σας μπορούν να αναρτούν μηνύματα.
Βέβαια, έχετε πλήρη έλεγχο των μηνυμάτων αυτών, αφού μπορείτε να διαγράψετε ή να αναρτήσετε κι εσείς μηνύματα. Οι καλεσμένοι σας μπορούν να αναζητήσουν το γάμο σας είτε με τον κωδικό του γάμου, είτε με το πλήρες επίθετο ενός εκ των μελονύμφων και την ημερομηνία του γάμου σας, εξασφαλίζοντας ιδιωτικότητα. Το Wedding Mall είναι η πλέον σύγχρονη, ευέλικτη και διακριτική υπηρεσία λίστας γάμου. Μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας για οποιοδήποτε θέμα ή ερώτηση. Ευχαριστούμε.